Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Αν ήμασταν σε ξενοδοχείο ή σε μπορεί να μην υπήρχε αυτό το νούμερο του podcast που κάνουμε Σπυροκοντά. Ή σε αεροπλάνο. Δεν υπάρχει 13. Ναι, το 13ο. Το 13ο. Δεν υπάρχει σε αερασασέρ, δεν υπάρχει σε ορόφους ξενοδοχείου, σε αεροπλάνα θέση. Σε ομάδα του Ιωαννίδη, του συγχωρεμένου. Αρχμός στην ομάδα γενικώς. Εμείς λοιπόν, επειδή δεν πιστεύουμε σε προλήψη και να. Είχες προλήψεις? Όχι, καθόλου. Ποτέ. Εγώ και έχω μία. Τι προλήψεις? Έχω διάφορα. Για πες. Ας πούμε, θα βάλω πρώτα το δεξίπαχο πάντα. Ναι. Ναι, έχω διάφορα τέτοια ψυχαναλύσματα. Δεν έχω. Στη δε πολυκατοικία που είμαι, έχει χρώματα και έχω επιλέξει ένα χρώμα και πηγαίνω αυτό το οποίο είναι διαγώνιο. Το πηγαίνω διαγώνιο, δεν πηγαίνω ευθεία. Για να περάσω αυτό και διάφορα. Γι' αυτό λένε ότι για να γίνει δημοσιογράφος κάτι πρόβλημα πρέπει. Χαραγμενικός δεν μπορούμε. Τα του Επιρούκου έπαιζε, είχαν διάφορα σε τέτοιου προλήψεις. Ακόμα χειρότερα. Ναι, έπαιζε τώρα αυτό. Πες ότι είπε. Αυτό τέλος πάντων που έκανες τώρα. Λοιπόν, Σπύρος Κοντάς. Γεια σας. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλώς ελέγχει και πάλι. Πάμε στο 13ο podcast που δεν ξέρω αν είσαστε προληπτικοί, αλλά έχει πολύ πράγμα. Να ξέρεις ότι άμα δεν συντιμωρήσα για τα προημένα δώρα και συντιμωρήσει το 5-30. Απολογήθηκες, τι έκανες? Απολογήθηκα. Όπα, τα γυαλίτε. Έστειλα μια πολύ ωραία επιστολή. Ωραία. Που έλεγα μέσα αυτά που. Στο ΣΕΔΚΑ. Έλεγα αυτά. Το έσος που μας έρθουν να ακούσει νωρίτερα, πλήθηκε σε απολογία επειδή κάνουμε podcast μαζί. Για εξηγήσεις. Για εξηγήσεις. Και απάντησα ότι αυτά είναι ανοησίες. Ο καθένας έχει δικαίωμα χωρίς να ρωτάει να εκφράζει την άποψή του. Τα αναφέρει το Σύνταγμα κλπ. Και τη σταματήστε τις ανοησίες, γιατί πλέον η πλάκα έχει φτάσει στο προχώρητο και θα φτάσουμε σε άλλα επίπεδα. Μπορείς να προσφύγεις και σε πολιτικά δικαστήρια? Εννοείται, Γιώργο, εννοείται. Η συνεχόμενη κλίση για απολογίες και τιμωρία είναι εκφοβισμός. Τι συζητάμε τώρα? Αυτά είναι τα ευκόλως εννοούμενα παραλείποντο. Εγώ απλά διότι. Και να σου πω και κάτι. Τώρα πλέον το παρακαλώ. Αφού έχω και τη σύμφωνη γνώμη αυτών που έχω, το παρακαλώ να γίνει. Ναι. Εγώ λέω πάντως από την άλλη πλευρά ότι δεν είναι και πολύ σοφό. Λέω χάρη στο φίλο μου τον Μάνο. Δεν είναι και πολύ σοφό να ξύνεσαι εσύ η μπλίτσα του Τσοπάνη. Γιατί κάποια στιγμή μπερδεύεσαι. Έκανα και μια καταγγελία, Γιώργο. Για πολλά. Προστινώθηκε και ότι θέλω κοινοποίηση στο ΣΕΡΚΑ ότι επειδή δεν έχω καμία εμπιστοσύνη σε αυτό το συμβούλιο και στο προηγούμενο συμβούλιο, λόγω και του θέματος με τον Κυρτάτα. Έκανα και μίσο ότι ο Κυρτάτας είναι μέλος της ΚΕΔ, ενώ δεν έχει δικαίωμα. Μέλος της ΚΕΔΕΣΠΕ. Και όφιλο ΣΕΡΚΑ να τον έχει καλέσει, να έχει ζητήσει την αντικατάστασή του και δεν το έχει κάνει. Και να έχει καλέσει και τον ίδιο να το απογορεύσει να είναι στην Επιτροπή. Η ΚΕΔ την ορίζει ΕΣΚΑ, αλλά έχει ρόλο ο ΣΕΡΚΑ που μπορεί να ελέγξει. Καταρχάς, μπορεί να μην αφήσει. Υποχρεούται να μην αφήσει τους διαιτητές του να συμμετέχουν στα παιχνίδια της ΕΣΚΑ. Αν είναι παράνομος ορισμός. Βέβαια. Αφού είναι. Η ΕΣΚΑ μήπως αρέσει εμένα μια ΚΕΔ, θεωρητικά. Ακριβώς. Θα το δεχόταν λοιπόν ο σύνδεσμος να έχει ένα τέτοιο πρόεδρο, η ΚΕΔ ΕΣΚΑ. Δεύτερον, ακόμα παραμένει. Ο Κυρτάτας είναι παρότι δεν έχει κάνει δήλωση ενέργειας, είναι μέλος του ΣΕΡΚΑ. Έχει αρμοδιότητα ο ΣΕΡΚΑ πάνω στον Κυρτάτα. Δεν ξέρω να έχει. Δεν το βγάζει ούτε σαν πουνίδια. Και επίσης, ακόμα σαν πληροφορία, η ΟΚ έχει στείλει έγγραφο που ζητάει από το ΣΕΡΚΑ να αντικαταστήσει τον Κυρτάτα και δεν έχει απαντήσει καθόλου. Ανταυτού, κάναμε και πρόταση μορφής. Τέλος πάντων. Στην καταγγελία σου. Η καταγγελία είναι ότι επειδή δεν έχω καμία εμπιστοσύνη λόγω κατά την άποψή μου, παράβαση καθήκοντος που γίνεται με τον Κυρτάτα, ζητάω τα τελευταία 4 χρόνια που είναι το υπάρχον σημερινό συμβούλιο και το προηγούμενο, έλεγχο όλων των δηλώσεων όλων των εγγράφων για τις δηλώσεις ενέργειας και μη ενέργειας για αυτούς τους 15-16 που υπήρχαν στα συμβούλια τις 2 τελευταίες. Τι έγγραφα περιλαμβάνονται σε αυτά? Άλλα έγγραφα περιλαμβάνεται για τους ενεργούς διαιτητές, άλλα για τους μη ενεργούς. Είναι πολλά ή είναι συγκεκριμένα? Όχι, είναι πολλά. Μόνο πρέπει να είναι το ποινικό μητρό. Υπάρχει. Το ποινικό μητρό είναι κοινό και για τις 2 κατηγορίες, ενεργούς και μη ενεργούς. Για τους ενεργούς χρειάζεται βεβαιώσεις γιατρών, παθολόγου, καρδιολόγου και οφθαλμίατρου, το ποινικό μητρό και μια τέλος πάντων αίτηση για την δήλωση και το έγγραφο.
το έγγραφο της δήλωσης ενέργειας και για τους μη ενεργούς το ποινικό μητρό και η δήλωση μη ενέργειας. Αν εγώ, ας πούμε, δεν έχω καθόλου ποινικό μητρό και με έχει βάλει ο ΣΕΘΑ, τι συμβαίνει ο ΣΕΘΑ, όποιος συνδεσμός ή όχι. Αν είναι τέτοιες ποινές που δεν μπορεί να διαιτητεύεις, γιατί υπάρχει ποινικό μητρό για παράβαση ταχύτητας που δεν είναι αυτοσυλλογός, τέλος πάντων, αν το ποινικό σου μητρό είναι τέτοιο που σου απογορεύεται να διαιτητεύεις και αυτοί που ελέγχουν έχουν κάνει τα στραβά μάτια, έχουν ευθύνες. Το ίδιο και αν, ας πούμε, ρε παιδί μου, δεν έχω προστομίσει τα χαρτιά από τους γιατρούς ή τη δήλωση ή οτιδήποτε. Φυσικά. Έχει υποχρέωση ο έλεγχος που γίνεται, γιατί τον έλεγχο και την έγκριση των δηλώσεων ενέργειας και μη ενέργειας τον κάνει ο σύνδεσμος. Τον κάνουν οι σύνδεσμοι. Είναι από τις σημαντικότερες υποχρεώσεις που έχουν. Σε περίπτωση που βρεθεί κάποιος ενεργός ή μη ενεργός να συμμετέχει παρανόνος, παρατύπως, υπάρχουν κυρώσεις και για τον ήλιο και για το ΣΕΡΚΑ, προβλέπονται, ή απλά λέμε, οκ, μας ξέφυγε. Τι σημαίνει μας ξέφυγε? Ρωτάω. Για μένα, αν με ρωτάς εμένα, δεν υπάρχει μου ξέφυγε. Γιατί δεν υπάρχει μου ξέφυγε, γιατί εδώ εμένα με καλούν για το ψιλοπίδημα, γιατί κάνω podcast μαζί σου. Και θα ακούνε μου ξέφυγε μια δήλωση ενέργειας ή μη ενέργειας. Ψιλοπίδημα ρωτάξι μας. Λέμε να το λάβουμε. Λοιπόν, δεν είναι, εντάξει, αυτά το δούμε όμως. Ναι, λέω αν είναι υπόθεση εργασία και ο δεν είπε κάτι. Απλά ρωτάω για να μάθω. Αν υποθέσουμε και βρίσκεται ο Γογκαλίδης, ρε παιδί μου, που λέει και δεν έχει δώσει τα χαρτιά ως όφελη. Εξαρτάται, Γιώργο. Αν δεν έχει κατατεθεί ένα χαρτί και έχει εγκριθεί μια δήλωση, έχει ευθύνη αυτός που το έχει κάνει δεκτή τη δήλωση. Αν έχει κατατεθεί ένα άλλο χαρτί από αυτό που πραγματικά έπρεπε να κατατεθεί, μιλάμε για μια υπόθεση πιο σοβαρή. Ναι. Έχουν ευθύνη και οι δύο. Οπότε κάτσε να δούμε τι έχει γίνει. Αν έχει γίνει κάτι. Ναι, άπειρε. Πάντα λέμε για υπόθεση εργασία. Αλλά έτσι όπως το λες, ας πούμε, αν δεν έχω καταθέσει. Αν έχω καταθέσει λευκό μητρό και δεν έχω λευκό μητρό, ουσιαστικά πλαστογραφία, έτσι. Βεβαίως. Άρα μπίπτει και σε άλλα. Εννοείται. Σε αυτή την περίπτωση, πάλι υπόθεση εργασία. Αν έτσι για να το πρίζουμε, γιατί με έπεσε έτσι με αυτό που μου είπε ότι κάνει στα δελτία, μπορώ να τον πάρω και σου. Φυσικά. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, αν κροθεί κάποιο, παιδί μου έτσι. Θα κατευθύνει και την ΕΜΠΕΚΤΟ στο Διοικητικό Συμβούλιο. Όσο παραβαίνει το καθήκον του. Θα βγάλει και δηλεύει με τις ποινικές ευθύνες του, θα ζητήσω εγώ. Ναι. Αυτό είναι το πρώτο. Τώρα τι θα κάνει εσωτερικά η διαιτησία δεν με απασχολεί καθόλου. Okay. Προσωπικά θα το δούμε. Ναι, η ΟΔΚ οφείλει να ελέγξει και οφείλει να ασκήσει και πειθαρχικό έλεγχο. Αν είναι μη ενεργός, μπορεί να είναι μεταπαρατήρητη, ας πούμε, αν βρεθεί ότι είναι παράνομος. Φυσικά, βασικά πρέπει να είναι εκτός χώρου. Τώρα, κατά την άποψή μου. Αν επειδή έχουμε δει και άλλα πράγματα. Υπάρχει στη διαγραφή. Άκουσε, Γιώργο. Υπάρχει κι άλλη περίπτωση, πιο παλιά. Που υπήρξε πλαστογραφία. Δεν μιλάω για το φόρο της διαιτησίας. Μιλάω γενικώς. Με κάποιο μαγικό τρόπο εξαφανίστηκαν τα χαρτιά και αυτός ο άνθρωπος επανήλθε. Ναι. Ναι. Σε διάφορες περιπτώσεις. Οπότε, όχι ξέρω μια περίπτωση που κάποιος δήλωσε άλλη, προφανώς ο άνθρωπος ήθελε να το παίξει νεανίας και δίνει σε άλλη ημερομηνία. Φυσικά αυτά δεν γίνονται. Επαναλαμβάνω ότι δεν γίνεται στον χώρο της διαιτησίας, οπότε ναι, γενικότερα το λέμε. Και η μάνα μου ήθελε να αλλάξει την ημερομηνία γέννηση για να φαίνεται νωρίτερα. Η μάνα πρέπει να αλλάξω και εγώ, δεν γίνεται. Με κανείς μικρή. Μπερδευτήκαν, θα έπαιζε μια, έκανα στα 15. Λοιπόν, και σε αυτή την περίπτωση μπορεί να φύγει τελείως από το χώρο της διαιτησίας. Γιώργο, με ρωτάς πράγματα που δεν είναι από. Αν ξέρεις από νομική άποψη. Κανονικά δεν υπάρχει νομική άποψη. Υπάρχει ότι πώς ο άνθρωπος αυτός θα εμφανιστεί στο γήπεδο την επόμενη μέρα. Σωστά. Αν ξέρουμε όλοι ότι. Ακριβώς. Παραποίησε έγγραφα ή δεν έδωσε αυτά που έπρεπε. Ακριβώς. Δηλαδή, αν είναι αδίκημα η συμμετοχή σε ένα podcast μαζί σου, φαντάσου πόσο μάλλον είναι. Ενδεχόμενη παραποίηση εγγράφου ή οτιδήποτε συμβαίνει. Για να δούμε λοιπόν. Πάντοτε έχει ενδιαφέρον. Ασκούν. Η ερώτηση είναι, ασκούν τα καθήκοντά τους όπως πρέπει τα μέλη του ΣΕΔΚΑ? Αυτό είναι. Ναι. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Η αλήθεια είναι ότι βγήκε πρωτοπόρος ο Μάνος Τσολάπος σε δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα ήταν ο πρώτος που έκανε πρόταση μορφής στην ΟΔΚ.
όπου έκανε πρόταση μορφής γιατί δεν ενημερώθηκε ότι είναι υπέρ της επαγγελματικής διαιτησίας ή όχι. Όφιλε να τον ενημερώσει. Και τέθηκε πυρογράφηση για την επαγγελματική διαιτησία ή όχι. Να πω βασικά ότι επειδή είμαι μέλος του ΣΕΡΚΑ, θεωρώ ότι ηθικά, όχι πρακτικά, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Θα έπρεπε να έχει συγκληθεί η Γενική Συνέλευση των μελών. Ακριβώς. Για μια τόσο σοβαρή απόφαση. Δεν μπορούν 9 άνθρωποι να αποφασίζουν για 250 αν πρέπει να γίνει πρόταση μορφής για την όδικε. Γιατί εδώ είναι κράμερ αντί κράμερ. Απευθύνεσαι, ξεφρουκίζουν ανθρώπους από το χώρο σου. Έτσι. Δεν αντιπάρχεσαι. Δεν είναι, ας πούμε, γράφτηκε κάτι στον τύπο κατά ενός διτή και παίρνει μια θέση. Εδώ τώρα πας πότρα στο κορυφαίο συνδικαλιστικό όργανο. Ακριβώς. Τη μητέρα ομοσπονδία. Τώρα, τα επιχειρήματα που έχουν γραφεί μέσα στην πρόταση μορφής από το ΣΕΡΚΑ. Αν θυμάμαι καλά, είναι για τις χορηγίες. Είναι για τις χορηγίες, ότι δεν ενημερώθηκαν οι σύνδεσμοι. Να πω ότι εγώ ως μέλος του ΣΕΡΚΑ για τη χορηγία του ΣΕΡΚΑ δεν έχω ενημερωθεί για τις λεπτομέρειες. Άρα πρέπει να γίνει πρόταση μορφής στο ΣΥΤΣΟΝΑΚ. Ναι, απλώς για να γίνει πρόταση μορφής για το Συμβούλιο πρέπει να βρεθούν 50-60 συγκεκριμένα και δεν βρίσκονται εύκολα. Υπάρχει μια δυσκολία, αλλά δεν μπορείς να αντιμετωπίζεις διαφορετικά τα του οίκου σου και διαφορετικά της Ομοσπονδίας. Δεν μπορείς να κατηγορείς κάποιον για αυτό που εσύ κάνεις. Ναι. Αυτή είναι και η δική μου άποψη, αλλά φαίνεται ότι για κάποιους άλλους δεν ισχύει. Ο δεύτερος λόγος ήταν γιατί η ΟΔΚΕ έστειλε επιστολή στον ΕΣΑΚΕ ότι αν μιλήσετε για επαγγελματική διαιτησία, μιλήστε μαζί μας. Λες και έπρεπε να μιλήσουν με κάποιον άλλον. Με το συνδικαλιστικό όργανο πρέπει να μιλήσουν, δεν καταλαβαίνω. Και η τρίτη, γιατί έχει κακές σχέσεις η ΟΔΚΕ με την ΕΟΚ. Λες και είναι απαραίτητο ένα συνδικαλιστικό όργανο να έχει πάντα καλές σχέσεις. Θα το μιλούμε οφείλει με τις σχέσεις. Καλά, το οφείλει δεν θα το πω εγώ, αλλά. Άκουσα. Εγώ θα πω το εξής. Θα φύγω από την ΟΔΚΕ. Όσο ο ΨΑ είχε στο τιμόνι του Λάζαρο Παπαδόπουλο, με τα λάθη, με τις αστοχίες, με την υπερεκτίμηση ότι οι φίλοι θα σταθούν στο πλάι του. Δεν στάθηκαν οι φίλοι στο πλάι του. Τον άρνησα. Αν θυμάστε τότε που δένονταν στο κέντρο γηπέδου στο Αχημαβόρης, όταν ο Ψάκ είχε κακές σχέσεις με όλους, διεκδικούσε. Από εκείνα τα χρόνια και μετά ο Ψάκ έχει γίνει λες και τσαβιού. Και είναι ναι σε όλα. Όταν λοιπόν αν μιλάμε για επιτροπές, προφανώς και πρέπει να έχουμε καλές σχέσεις μεταξύ τους. Αν μιλάμε για συνδικαλιστικό όργανο, θα επιμείνω ότι θα μου επιτρέψεις, ο ρόλος του συνδικαλιστή είναι να γίνεται δυσάρεστος. Αν τον αγαπάει ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, αν τον αγαπάει ο πρόεδρος του ΕΣΑΚΗ, αν τον αγαπάνε αυτοί τους οποίους οφείλει να μάχεται για τα συμφέροντα των διαιτητών, δεν το κάνει κανένα τελείω. Συμφωνώ μαζί σου. Αλλά συμφωνώ μαζί σου, αλλά δεν μπορώ να πω από την αρχή ότι πρέπει να υπάρχουν κακές σχέσεις, διότι αν αυτά που διεκδικείς στα εξασφαλίζει η Ομοσπονδία, δεν έχεις λόγο να έχεις κακές σχέσεις. Μα τότε δεν έχεις λόγο. Έχεις λόγο, ίσως. Έχεις λόγο, είπα ότι δεν υπήρχε. Ας πούμε για παράδειγμα, επί του επιτήμου μεγάλη χάρη του Προέδρου Γεωργίου Βασιλακόπουλου, του ενός μοναδικού, του Αναχράν και τα λοιπά. Πού είναι αυτός ο άνθρωπος? Επαναλαμβάνω ότι θέλω οπωσδήποτε να το δω, τον έχω χάσει. Έχει γίνει επίτιμος τελικά. Εσύ μου είπες ότι μπορεί να. Λέει και αυτό είναι ένα μυστήριο. Κοίταξε, με το Λούλιο δεν ξέρεις ποτέ τι συμβαίνει. Δηλαδή αυτό που λέει συνήθως δεν το κάνει και αυτό που κάνει δεν το λέει. Το Βασιλακόπουλο το είπε. Εγώ ξεπαθαίνω ότι ο Βασιλακόπουλος είναι οργισμένος για τον χρησιμοποιεί. Άμα είναι οργισμένος ο επίτιμος ή ο συσσαγωγικά επίτιμος, είναι πρόβλημα για το ελληνικό μπάσκετ. Ναι, μπορεί να το πες και έτσι. Αλλά λένε τώρα λοιπόν επί των καλών ημερών του επιτήμου, τότε που είχαν πολύ φιλικές σχέσεις και εγώ το ΣΥ, οι διαιτητές δεν παίρνουν τα χήματά τους. Και η ΟΧΚ δεν μίλαγε. Ή και αν μίλαγε, ή όποιος μίλαγε, τον έτρεβε το σκοτάδο. Λοιπόν, άρα δεν έκανε καλά τα δουλειά της και έχει κανένα σχέση με την Ομοσπονδία. Πολύ καλές. Θα θυμίσω ότι μέχρι και ίδρυμα θέλαμε να το φτιάξουμε και το κάναμε και επίτιμο πρόεδρο. Ο οποίος είχε πει ότι συγχαίρεται τους διαιτητές. Και μετά έγινε επίτιμος. Οκ. Απλά εγώ επιμένω ότι ο συνδικαλιστής πρέπει να είναι δυσάρεστος. Αν δεν είναι δυσάρεστος, δεν είναι συνδικαλιστής.
Να πω επίσης, για να μην φανεί ότι αυτό το, κατά την άποψή μου πάλι, αυτό το, πώς να το πω, ντροπιαστικό που έχει περάσει στον κανονισμό ότι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας του μπάσκετ γίνεται αυτοδίκαια επίτιμος πρόεδρος της ΣΟΒΚΕ. Αυτό μόνο πλέον ως ανέκδοτο μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε και αποδεικνύεται. Έτσι. Ο επίτιμος είναι να καθαρέσει και να λείψει ο κύριος Νούς. Αλλά φεύγω από τους επίτιμους τέτοια και πάω στο κομμάτι της χορηγίας. Άρχισαν οι αποφάσεις περί χορηγίας γνωρίζει κάτι τέτοιο. Εγώ δεν γνωρίζω, γιατί είδα τον πρόεδρο του ΣΕΤΚΑ, τον κύριο Τσολάκ, να σφυρίσει αγώνα της Α2 και με φοράει διαφορετικά ρούχα από τους άλλους. Οι πρόεδροι φοράνε άλλα ρούχα. Άλλαξε η διρεκτίβα από την ΕΟ. Όχι, βέβαια. Όλοι έχουν υποχρέωση να φοράνε τα ρούχα μέχρι νεοτέρας, τα ρούχα που έχει δώσει η ΟΔΚΕ. Τώρα, αν ο καθένας αποφασίζει να φοράει τα δικά του, οκ. Ας πάρει, να σου πω κάτι, Γιώργο. Η ΟΔΚΕ ας πάρει τα μέτρα του έπρεπε να πάρει ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Ναι, γιατί ξέρεις, σε λίγο μπορεί κάποιος να εμφανίζει. Είναι προβληματικό τον πόντο. Θυμίζω, για να μην ξεχνάμε, ότι έχει δημιουργηθεί η Επιτροπή Διερεύνησης για μένα και τον Γιάννη το Χούφι για τις ενέργειες που κάναμε σε βάρος, υπό τον κύριο Μπούσια τότε πρόεδρο, τον αξιότιμο κύριο Μπούσια, σε βάρος που κάναμε στα μέλη της ΚΕΔ και στο μεγάλο Γιώργο Βασιλακόπουλο. Έχουμε κερδίσει όλα τα δικαστήρια και αυτή η υπόθεση έχει μπει στο αρχείο απλά. Ενώ έπρεπε να έχει ασκηθεί δίωξη σε όλους αυτούς από τη μεριά της ΟΔΚΕ για αυτά που κάνανε. Αλλά δεν είναι, παραμένει επίτιμος πρόεδρος. Δηλαδή, να είναι ο επίτιμος πρόεδρος να έχει κάνει όλα αυτά που έχει κάνει σε βάρος μελών συνδέσμων και της ΟΔΚΕ. Αποδεδειγμένα με δικαστικές αποφάσεις και να παραμένει επίτιμος πρόεδρος. Αλλά αυτό εντάξει. Δεν είναι. Είδες περισταμένη και ότι ο πρόεδρος πρέπει να είναι δυσάρεστος στους πρόεδρους. Τι να κάνω τώρα εγώ. Λοιπόν, άρα λες ότι είναι αυθαίρετη η επιλογή του Μάνου Τσολά που να φορέσει. 100%. Ναι. Αν φόραγε πτύχη παντελόνι, 100%. Ναι, το ίδιο. Το βίντεο. Δεν το συζητάω. 100%. Θα το δείτε και στο e-basket, το θέμα μόλις. Μόλις αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, οκ, αλλά όλα αυτά μπορεί να πει κάποιος, πρέπει εντάξει, καλά τα δείτε, αλλά εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Εμάς μας ενδιαφέρει η διετησία. Και έρχομαι και λέω ότι επειδή μας ενδιαφέρει η διετησία και εμάς μας ενδιαφέρει η διετησία, αλλά θεωρώ ότι αυτό που βλέπετε σε βιτρίνα είναι προϊόντα που έχουμε στην αποθήκη. Και στην αποθήκη, οι αποθήκες μας είναι άδειες. Και λέω, είδα τους ορισμούς των διαιτητών στην FIBA, στο BCL και σε αυτά. Στο BCL και στο FIBA Europe Cup. Σημεωνίδης και που στο Σόνιδη. Μόνο στο FIBA Europe Cup, στη δεύτερη διοργάνωση της FIBA. Αυτό που δεν σου βγάζει, εντάξει. Ας είναι. Τέλος πάντων, παίζουν οι 8ες, 9ες και 10ες. Όσο να μου πεις κάτι. Αν βάλουμε εδώ πέρα 30.000 και πούμε, παίζουν 5 ομάδες και από τις 5 ομάδες βράζουμε από 2 παίκτες από την κάθε ομάδα. Τι φαίνεται στα πτυλιόμως. Εγώ θα πάρω γιατί ξέρω τους παίκτες του ΠΑΟ που συμμετείχε στο FIBA Euro Cup. Ξέρω τους παίκτες του Περιστερίου, ξέρω κάποιους παίκτες του. Οπότε ξέρω τις ελληνικές ομάδες γι' αυτό. Η αλήθεια είναι ότι αν μου πεις βρες μου ένα παίκτη, παίζουμε ένα παίκτη που παίζει FIBA Euro Cup εκτός Ελλάδας, δεν ξέρω να σου πω. Ούτε. Γι' αυτό λένε οι διοργάνωση, να μην πάραμε θέση μερικοί που ζουν, τα ξέρουμε όλα. Ναι, είναι πρόβλημα το ότι η Έλληνας διαιτητής δεν ορίζεται ούτε καν στην ανώτερη διοργάνωση της FIBA. Είναι τεράστιο πρόβλημα. Η οποία ανώτερη διοργάνωση της FIBA είναι υποδέστερη της Ευρωλίγκας. Σίγουρα και είναι υποδέστερη κατά την άποψή μου και του EuroCup. Αλλά λέγεται του ελληνικού πρωταθλήματο. Αλλά αυτό είναι άλλο κομμάτι. Αυτό δεν αφορά. Του είχε κάθε περίπτωση. Ξέρεις, αυτό είναι απόψεις προσωπικές. Το πρόβλημα, να μην το πω. Το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει Έλληνας διαιτητής στους πρώτους 40, 45, 50 διαιτητές στη FIBA. Όταν είχαμε για πολλά χρόνια, για δεκαετίες και μιλώ και λίγο, διαιτητές που είχαν πάρει, δηλαδή λέγανε ότι αν πάει η ελληνική ομάδα σε τελικό θα τους στερήσει την δυνατότητα. Ακριβώς. Αν πάει στο Final Four δεν θα πάει Έλληνας. Γιώργο, σου θυμίζω ότι είχαμε 15 διαιτητές, 14 διαιτητές στην Ευρωλίγκα. Μην πω και 10 διαιτητές ακόμα στο. Όταν διαιτητές παίξαν τελικούς παγκοσμίω. Ναι. Είχαμε δηλαδή το 6, το 7 και το 8. Θυμάμαι ότι είμαστε 14 Έλληνες. Και σε αυτή τη λίστα δεν ήταν ο Γορεάδης και ο Χριστοδούλου. Που τότε παίζανε στη FIBA. Και γι' αυτό παίξαν και τους ελληνικούς. Ακριβώς. Δεν βάζω τους άλλους που ήταν επίσης εκτός. Είχαμε 20 διεθνείς. Και από τους 20, οι 15 παίζαν κάθε εβδομάδα αγώνες στην Ευρώπη. Και σήμερα έχουμε 14, πόσους έχουμε,
Και παίζουν οι δύο. Διεθνείς. Και παίζουν οι δύο. Και παίζουν στην τρίτη διοργάνωση. Και αν. Ναι, εντάξει, παίζουν και δύο στη Χάση και στη Φέρση στην Ευρωλίγα. Δεν έχω δει ο Βασίλης ο Πιτσίλικας, που είναι, ξαναλέω ότι είναι πολύ καλός διαιτητής, δεν τον βλέπω να παίζει Ευρωλίγα. Ο Γιάννης ο Χούφης που παίζει συνεχόμενα δεν παίζει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Δεν θεωρείται Έλληνας διαιτητής. Έλληνας διαιτητής είναι, αλλά δεν είναι ακριβώς. Και η Βάση Τσαρούχα που παίζει κάποια παιχνίδια στην Ευρωλίγα. Παίζει 6-7 παιχνίδια τη χρονιά, 8. Να σε ρωτήσω κάτι. Το έτσι, επειδή μου ήρθε τώρα στην τρέλα με πάνω. Αν ο Γιάννης Φούφης αύριο κάνει μια δήλωση εναντίον στη Θεσσαλονίκη, δεν είναι ο Γιάννης, του Προσανίδη, του Κώστα ή του Τσολάπ, θα κληθεί σε απολογία? Εξαρτάται αν τις τέτοιες οδηγίες, τι να σου πω εγώ. Όχι, λέω, θέλω να τον καλέσω. Ως τι θα τον καλέσω? Ως μέλος του συνδέσμου. Ενεργό ή μη ενεργό? Μη ενεργό. Μάλιστα. Ο οποίος είναι μη ενεργό στην Ελλάδα και ενεργό. Αλλά αυτό είναι κάθε εργός, βέβαια. Αυτά είναι αυτά αμόμορφα πράγματα. Αυτά είναι τα τέτοια. Μιλάμε για τον κορυφαίο Έλληνα διαιτητή αυτή τη στιγμή, ο οποίος δεν παίζει στην Ελλάδα, είναι ο μόνος που παίζει στην Ευρωλίγα με συνέπεια. Έτσι. Και εμείς παίζουμε στην Ελλάδα με όποιο με βρεθεί. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, επειδή όλα όσα συζητάμε έχουν να κάνουν με το πού πάρει η ελληνική διαιτησία. Η ελληνική διαιτησία, και έχω να σου δώσω και μια είδηση. Οι σχέσεις Ευρωλίγα-FIBA, FIBA-Ευρωλίγα είναι πάλι στο σημείο 0. Δεν μου κάνει εντύπωση. Μας χωρίζει το NBA ή γενικότερα? Μας χωρίζει το NBA σίγουρα. Αλλά εγώ το συζητάω από την πλευρά της ελληνικής διαιτησίας, διότι έχουμε και δηλώσεις μεγάλων ονομάτων του χώρου ότι θα βοηθήσουν την ελληνική διαιτησία να ξαναγυρίσει στα σαλόνια. Ποιος είναι? Ο κύριος Κωνσταντουρίδας. Δεν έχει πει ότι είναι... Δεν είναι στην Ευρωλίγα, Ναι, αλλά αναζητάει ταλέντα, έχει θέση. Πάει και στην Ευρωλίγα. Έχει ταλέντα για την... Ενώ δεν περνάει ο λόγος του στην Ευρωλίγα, δεν είναι όπως ήταν παλιά. Όχι, δεν είναι όπως είναι παλιά, αλλά ο λόγος του περνάει πάντα στην Ευρωλίγα. Ότι και η θέση του είναι να ψάχνει ταλέντα Ευρωπαίους διαιτητές να προτείνει για την Ευρωλίγα. Η ερώτησή μου είναι, ξέροντας ότι οι σχέσεις αυτές είναι πολύ άσχημες και ξέροντας την άποψη του προσημερινού Προέδρου του ΤΣΕΟ σε σχέση με το ποιοι διαιτητές μπορούν να πάνε, αν θα δούμε Έλληνες διαιτητές το καλοκαίρι να προτείνονται στην Ευρωλίγα. Εγώ το περιμένω. Να. Αυτοί που θα προταθούν στην Ευρωλίγα πάλι δεν θα παίζουν στα πρωταθλήματα της FIBA και πάλι λέγοντας στις αναστάσεις σε αυτό το σημείο? Δεν το ξέρω, θα το δούμε. Εγώ είπα απλώς ότι οι σχέσεις είναι στο 0. Έτσι κι αλλιώς δεν παίζουν στα πρωταθλήματα της απλά οι υποτίθεται της FIBA. Παίζουν στα εσωτερικά. Γιατί παλιά τα είχαμε κάποια πλέον ιστορικά. Είχα τυποποιήσεις. Ναι. Εν τω μεταξύ, ξέρεις τι δεν κατάλαβα ποτέ. Δεν κατάλαβα. Κάμι δεν κατάλαβα. Είχατε κοπεί όσοι παίζατε στην Ευρωλίγα. Ο Παπαπέτρου δεν έπαιζε στην Ευρωλίγα? Μαζί σας. Ο Παπαπέτρου έπαιζε στην Ευρωλίγα, αλλά όταν έκανε την συνάντηση με τον επίτιμο και συμφωνήσαν σε όλα. Ποιο είναι επίτιμο? Τον ένας είναι επίτιμος, ο Γιώργος Βασιλακόπουλος. Όλοι οι άλλοι είναι. Όταν είναι επίτιμος και ο Λέβης, δεν είναι στην Νότια. Ναι, για μένα στην καρδιά μου επίτιμος είναι ο Γιώργος Βασιλακόπουλος. Όταν λοιπόν συναντήθηκε και συμφωνήσαν σε αυτό που συμφωνήσανε και πήγε και δήλωσε αυτά που δήλωσε στο δικαστήριο, ότι όλα με την επιστροφή μας, ότι όλα γίνανε κανονικά και οριζόμαστε κανονικά, ενώ τα μέλη της ΚΕΔ σήμερα, πριν από μερικούς μήνες, δηλώσαν ότι όλα αυτά ήταν ψέματα. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς τι έχει στο δικαστήριο, ναι. Επέστρεψε κανονικά και αποτελεί και μεγάλος τέλεχος από ό,τι ξέρω της ελληνικής διαιτησίας σήμερα. Νομίζω ότι θα παρατεθεί και άλλο τώρα εγώ να το συνεχίσουμε. Μπορεί. Αυτά στις 6-15 να παίζει, είναι άσχημο. Τουλάχιστον να αλλάξει ένα ρεκόρ. Να αλλάξει την δική του ιστορία. Πώς έγραψε το ρεκόρ που απέβαλες τους 17. Τις έγραψε αυτό στην ιστορία και παίζει 48 χρόνια. Σωστό. Σωστό είναι. Λοιπόν, λέμε τώρα, είπες για τον Κωνσταντίνα. Εγώ να σου αντιστρέψω το ερώτημα γιατί με ενδιαφέρει αυτό που είπες. Υπάρχουν Έλληνες διαιτητές να μπορούν να παίξουν σε Ευρωλίγα και υπάρχει διαδικασία ανέλυξης και εξέλιξης του δίκτυου των Ελλήνων. Δεν ξέρω. Κατά την άποψή μου υπάρχουν Έλληνες διαιτητές να παίξουν στην Ευρωλίγα, αλλά χρειάζεται πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά, όχι πριν επιλεγούν, αφού επιλεγούν. Γιατί υπάρχουν διαιτητές στην Ευρωλίγα χειρότεροι από κάποιους Έλληνες. Αλλά χρειάζεται πάρα πολλή δουλειά, γιατί είναι πολύ εύκολο να σε πάρουν στην Ευρωλίγα. Μάλλον, πιο εύκολο είναι να σε πάρουν στην Ευρωλίγα παρά να μείνεις πάρα πολλά χρόνια.
Υπάρχει διαδικασία παραγωγής νύχτων στην Ελλάδα? Δηλαδή κάποτε, ρε παιδί μου, όταν εσύ ήσουν νέος, έπαιζε στο πρώτο σου αγώνα στο Μελφάνατρο και ήμουν στο βράδυ, στο δικό της Ζήνα. Γιώργο, διάβασε τη δήλωση του την επιστολή που στείλε ο Αντώνης ο Μάνος. Δεν έχω προλάβει. Γράφει λοιπόν πράγματα πολύ ενδιαφέροντα. Γράφει για πολιτικές παρεμβάσεις, γράφει για κομματικές παρεμβάσεις, γράφει για διαχωρισμούς εσείς και εμείς, γράφει για... Αν αυτά είναι αλήθεια λοιπόν, για ποια παραγωγική διαδικασία να μιλήσουμε? Σας να ανηλύσουμε ενόμενα μόνο. Εγώ λέω, αν αυτά είναι αλήθεια, για ποια παραγωγική διαδικασία να μιλήσουμε? Δηλαδή, αν υπάρχει το μεγαλύτερο ταλέντο διαιτητής και δεν ανήκει στο αγαπημένο κόμμα του οποιοδήποτε προέδρου, μπορεί να προχωρήσει? Θα έπρεπε να σου πω εγώ πως το έχω στο μυαλό. Τα παιδιά που σταματήσαν, συγγνώμη που σε διακόπτω, τα παιδιά που σταματήσανε, για ποιους αφήσανε? Προφανέστα. Εγώ λέω όμως ότι σε ένα φόρο, εν πάση περιπτώσει, ρε παιδί μου, δεν είναι και ένας ή κανένας. Θα μπορούσαν να προωθηθούν λίγο οι αγαπημένοι αφισοκολλητές, ή τα αδέρφια, ή τα ξαδέρφια, οι θείοι συγγενείς, οι γραμματείς, οι φαρισαίοι, όλοι να προωθηθούν. Εγώ δεν μ' αρέσει, αλλά μπορώ να το καταλάβω. Δεν συμφωνώ, αλλά μπορώ να το καταλάβω. Δεν είναι όμως ο ίδιος κανένας. Γιώργο μου, Συγγνώμη, πιάσε τον κόντα που τον προωθείς γιατί κόλλαγε καλά την αφίσα και πες του, κοίταξε Σπύρο, σε φτάσαμε εδώ, τώρα δώνες. Ένα λεπτό να πούμε λίγο τι θέσεις υπάρχουν. Στο Α1 κάθε εβδομάδα γίνονται 6 αγώνες. Σωστά. Χρειαζόμαστε 18 διαιτητές. Έχουμε 100. Υπάρχουν με 14 διεθνείς, 12, 13, 14. Υπάρχουν κάποιοι έμπειροι διαιτητές στον Α1, υπάρχουν κάποιοι λιγότερο έμπειροι και υπάρχουν και νέοι. Πώς θα χωρέσουν αν συμβαίνουν αυτά, λέω, που αναφέρει ο κύριος Μάνος, εξαιρετικός, πολύμπειρος και εξαιρετικός χαρακτήρας, και αυτά που έχουν καταγγείλει φεύγοντας κάποιοι διαιτητές. Αν συμβαίνουν αυτά, πώς θα χωρέσουν αυτοί που λες εσύ? Να σου πω. Πώς θα τους γορούσα εγώ, έτσι. Εσύ δεν τους γορούσες. Καλά, εγώ δεν θα φτάσω στο σημείο να το ψάξω πάντα. Πέσει ότι, ας πούμε, ας κάνουμε μια υπόθεση ρεσές, ότι είμαι υποχρεωμένος να βάλω και 10 από το αγαπημένο μου κόμμα. Γιατί έτσι πρέπει να συμβεί. 14 διεθνείς και 10, 24. Σωστά. Αβαλάρα λοιπόν φτιάχνουμε μια πολύ ωραία πλακέτα στον Πέτσο του Παπαπέτρου του Γιώργου του Θρόνα, που συμπλήρωσαν τα 50 και προχωράνε αισίως, πλησιάζουν προς την εκτερκέτεια της ζωής τους φιλόσταυλωτά, έτσι. Παράλληλα, δίνουμε και μια πλακέτα στο Διαμαντίδη και του Τζαυσέρη και αυτό είναι υποχρέωση. Έτσι. Ό,τι και με συμβαίνει, πρέπει να πάρει και μια πλακέτα στο Διαμαντίδη και του Τζαυσέρη. Αυτό δεν το έχω καταλάβει γιατί σε κάθε εκδήλωση τιμούνται. Παρεμπιπτόντως, ο Παναγιώτης Γιαννάκης δεν έχει τιμηθεί ακόμα, δεν λέγει η Ομοσπονδία. Έλα, τώρα περίμενα. Γιατί η Κέλλη, το πρόβλημα είναι η Κέλλη. Ναι, και η Κέλλη. Αλλά λέω λοιπόν, δίνω τις πλακέτες στους δύο πρώην διεθνείς. Θα τους ξαναδημιουργήσουμε σήμερα. Σήμερα πάλι. Ναι, με. Κάτι, σήμερα θυμάμαι την εθνική του 5. Μάλλον άλλος ήταν ο λόγος. Ποιος ξέρει? Δεν πειράζει, ρε παιδί μου, αλλά να τιμηθούν οι δεν τιμηθούν οι άνθρωποι. Πάρουν. Φτιάξει ένα ράφι. Φυσικά νομίζω ότι έχουν πάρει το μάθημά τους κι αυτοί. Θα πρέπει να περιμένουν την αποχώρηση πρώτα το μεγάλο και μετά να φύγουν αυτοί. Μην κλέψουν τα φώτα. Ναι. Λοιπόν, αλήθεια αυτό που λες. Λέω λοιπόν ότι θέλει μια ωραία πλακέτα. Θα φιλούσε η Σταυρότητα και τους δύο. Στο Τσίλα εμείς εδώ σας συμβεστήκαμε. Καλή πορεία στη ζωή σας. Ή θέλω να αλλάξω και τον πίτι γιατί είναι και παράνομα. Φτιαχμένη και. Πάρε τον Παπαπέτο, που είναι δικό μου παιδί. Ο αγαπιό μας. Παίρνω το Θεό, θέλω να συζητήσει. Δεν παίρνω ξενόμο, δεν πάω. Άρα ήταν να. Σου βρήκα θέσεις. Πιθανότερο είναι να πάρω το Θεό. Αλήθεια. Σου βρήκα όμως 2 θέσεις. Γρήγορα. Εσύ αν ήσουν θα του έδινες παράταση ορίου ηλικίας? Ποιανού? Του Παπαπέτου και του Θεωνά? Ούτε μία. Τότε τι συζητάμε? Αν ήμουν εγώ, αν ήσουν εσύ εννοώ. Στα 40 λιάρε τη στα μάτια. Λέω κουράστηκες.
Κοιτάξτε, να σου πω κάτι. Έχουν σταματήσει διαιτητές. Εγώ δεν θα πάω άλλο. Θα πάω στο Βορρά. Ο οποίος και τη φυσική κατάσταση είχε. Γιατί θυμάσαι ότι ήταν μανιακός και είναι ακόμα. Άσχετο τώρα δεν έχει ξεκάσει γιατί βολεύεται με 2-3 τοποθετήσεις, παρατηρήσεις, Παρατηρητής, ναι. Λοιπόν, θα έβαζε. Ο οποίος παρεμπιπτόντως, από τις πληροφορίες που έχω, ως παρατηρητής, κάνει εξαιρετική δουλειά. Αλλά να ήμουν εγώ Βορειάτης, αλήθεια στο λέω, να ήμουν εγώ Βορειάτης και να ανεχόμουν να μου δίνει οδηγίες κάποιος που τον είχα μαθητή, ούτε μία στα 100. Ποιος δίνει οδηγίες? Ακόμα μιλάς, ο Ηλίας. Δεν ξέρω, εσύ είπες. Σωστό, ναι. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι για το Βορειάδη που ήταν μεγάλη συμπεριφτρά και fit και τα 50 δεν γράφανε πάνω του, ήταν ένας έφημος, δεν υπήρξε παράταση ούτε μία. Όχι, ο Βορειάδης ενοχλούσε. Ο Βορειάδης ενοχλούσε. Τι λες τώρα? Το Γαβούνι δεν ενοχλεί τώρα. Ενοχλούσε τότε που δεν έπρεπε να ενοχλεί για να, αν θέλει να είναι και εξασφαλισμένος, και δεν ενοχλεί τώρα που δεν έχει και λόγο. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Καθένας κάνει επιλογή. Λέω λοιπόν ότι ούτε μία ώρα τα φώτια δεν είναι παράταση. Αλλά θα μπορούσα να βολέψω νέα παιδιά, ακόμα και σε ένα περιβάλλον δυστοπικό, όπου θα έπρεπε να κάνω καθατέρια ενός πνευματικού μηχανισμού. Είναι αυτός ο λόγος. Γιώργο, δεν το ξέρω εγώ. Ναι, εγώ όμως ξέρεις, απέχω από τις διαδικασίες αυτές. Ό,τι διαβάζω και ό,τι ακούω και ό,τι βλέπω να συμβαίνει. Παιχνίδια του ελληνικού πρωταθλήματος βλέπω λίγα. Δεν έχω άποψη, οπότε... Ναι. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι δεν σε να βάρετε όμως όλα αυτά που βλέπεις. Δηλαδή, όταν ξέρεις ότι ο τελικός είναι συγκεκριμένος. Όταν ξέρεις ότι είναι δύο ομάδες για να πέσουν και κάνουν αγώνα για να σώσουν ούτε μία. Τι σαν βλέπω. Αγωνιούμε, δεν λέω. Έχουμε όλοι μια αγωνία. Είναι, Λοιπόν, όταν βλέπεις την Α2 να είναι πρώτη σκόρερ, κάτι τύπη που θα έπρεπε και αυτοί να είχαν πάρει πλαγιά, το θα πει και μπράβο, πες μου. Μαγκιά τους. Εγώ δεν είμαι εναντίον του Παχτιάνα. Θα πρέπει να έχουν βγει πιτσιρικάδες, το να τους έχουν πάρει τις πλάτες. Να σου πω τώρα κάτι, για παράδειγμα. Γίνεται αγώνα στην Πάτρα με την Ολλανδία. Παίζει κάποιο ρόλο? Κανένα. Εγώ είμαι προπληθεί. Και συγχαρητήρια σε δύο ομάδα. Και μπράβο σας. Και μπράβο στη Βασίλειο Σπανούλη. Κλείθηκε λοιπόν ο Αλέξανδρος ο Νικολαίδης. Μου άρεσε. Μου άρεσε πολύ κλείσει. Ο Αλέξανδρος βεβαίως και ο Μάρωση, που είναι μια ομάδα η οποία παλεύει για τις οντριέτες, αγωνίζεται ελάχιστα και ψάχνει να βρει το σκρίμα του. Την νέα στιγμή, και υπάρχει ένα παιδί στην Καρδίτσα, η οποία Χαβίτσα έκανε ίσως με ό,τι πιο καλό όχημα στο Εθνικό Πρωτάθλημα, έκπληξε ενώ, σε ευχάριστη εικόνα. Υπάρχει λοιπόν ο Λίκος ο Δίπλαρος, τον οποίο εγώ δεν το γουστάρω σαν τύπο, είναι λίγο παράξενο παιδί, αλλά ναι, μην τίποτα έτσι. Ο οποίος έλτε την καταγωγή του τον Πάτρα, είναι πρωταγωνιστής στην Καρδίτσα και είναι ωραία φίλε, είναι Βασίλη. Δεν θα μπορούσε να επενδυθεί ο Δίπλαρος, αν δεν θες του Νικολαίδη, και του Μητρολόγκα, που δεν είναι κυριολεκτικά. Ξέρω εγώ, αν δεν του Μαλαϊτή, εν πάση περιπτώσει, αν να διαλέξει ανάμεσα στο Δίπλαρο και τον Νικολαίδη, δεν θα έπρεπε να διαλέξει ένα παιδί που είναι από την Πάτρα, να πέρασε και ένα μήνυμα στα νέα παιδιά τη Πάτρα, ότι κοιτάξει και γκουρίζει να γίνεται. Να απολαύσει και αυτό, ρε παιδί μου, ότι κοίταξε, έκανα ένα καλό πρωτάθλημα, με μπουστάρει coach. Άντε να δουλέψω εγώ παραπάνω. Αυτό δεν το λέω για να κρίνουμε. Εγώ το πληρώνω, δεν είχαμε δουλειά. Την εθνική, αλλά για το πώς θα μπορούσαμε να μπουστάρουμε και διαιτητές είναι αυτό τώρα. Γιατί να είναι το δώσει. Ειδικά σε έναν όσο με τη λόγο. Σου έχω πει και σε προηγούμενο podcast ότι θα ήσουν εξαιρετικό σύμβουλο του Προέδρου. Εγώ του λέω, Πρόεδρε, πάρε το Γιώργο Κουγκαλίδη, θα σου δώσει απίστευτες ιδέες που σήμερα δεν έχεις άνθρωπο να σε σβήνει, αλλά δεν με ακούει. Πίστευα ότι δεν με χωνεύεις, αλλά δεν ήξερα ότι έχει φτάσει σε δύο σημεία. Λοιπόν, μέσα σε όλα αυτά, συνεχίζεται η ιστορία με την επαγγελματική διαιτησία. Συνεχίζεται. Εγώ μαθαίνω ότι ναι, ότι ήδη ετοιμάζουν προτάσεις, ότι θα αλλάξει μια τριμελής επιτροπή από 5 άτομα που λέει ο Βαβατούλας για να ελέγξουν αυτές τις προτάσεις και μετά να προχωρήσουν. Καλό αυτό. Αυτό είναι καλό. Ναι. Εγώ θέλω ότι εκεί λοιπόν είναι μια πηγή που δεν είναι να κλείσει για τον πρόεδρο των Καγγελτένεδα.
Γιατί φαίνεται ότι οι ομάδες πλέον έχουν απειβδίσει. Δεν είναι θέμα, το έχουμε ξανασυζητήσει, επαγγελματικές διαιτησίες, γιατί ούτως ώρες η διαιτησία σε ένα βαθμό είναι επαγγελματική. Είναι θέμα διαχείρισης. Ποιος έχει την ευθύνη. Γιώργο, το έχω πει πολλές φορές. Έχουμε ένα πρωτάθλημα εταιριών. Ναι. Και οι εταιρείες αυτές δεν θέλουν να βλέπουν εμένα ως διαιτητή. Δεν θέλουν. Ή από τις 12 εταιρείες και οι 12 εταιρείες δεν θέλουν να με βλέπουν ως διαιτητή. Οι 8. Ας πούμε οι 12. Για να το κάνω, μπορώ να παίξω αυτό το πρωτάθλημα τους. Υπάρχει όμως περίπτωση να παίζει διαιτητής επειδή το επιβάλλει έτσι η ΚΕΔ που δεν θέλουν να βλέπουν οι 12 ομάδες. Αυτό είναι, τι να πω. Έχω τη διαχείριση στα μεγάλα πρωταθλήματα. Ισπανία, Ιταλία, Γερμανία, Γαλλία, Σερβία, Αμπαλίγκ, Ευρωλίγκα. Σε όλα τα. Ρωσία, Αγγλία. Σε όλα τα πρωταθλήματα την έχει η Λίγκα. Της διαιτησίας μιλάω. Ναι. Στην Ελλάδα την έχει η Ομοσπονδία. Μια χαρά. Η οποία στο Δεσσάκι εξελισσιονάστε εκπρόσωπο στο θέμα της επαγγελματικής διαιτησίας που εσείς δεν ξέρατε μόνο ο άνθρωπος, μπορεί να είναι κορυφαίος. Διάβασα τον παράγοντα του. Τον κύριο Λιόπουλο. Τον κύριο Λιόπουλο είναι παράγοντας στα φιλικά νερά. Δηλαδή τώρα συζητάμε για τη διαιτησία του τελικού Ολυμπιακού Παναθηναϊκού Ολυμπιακό και το συζητάνε οι Αγγελόπουλοι, ο Γιαννακόπουλος, ο Γαλατσόπουλος, υποκαθίστο, αν το ρωτάνε, ο Λιόλιος, διαμέσου του παράγοντα των τουρκικών νερών. Δηλαδή είναι σουρεαλιστικό, έτσι. Κοίτα, τον άνθρωπο δεν τον ξέρω. Μπορεί να είναι εξαιρετικός. Κάντε το συζήτηση. Όμως, φαντάζομαι ότι παρά τα 3 πτυχία και τα 3 μεταπτυχιακά που έχω, και το λέω για να περιαυτολογήσω σε σχέση με κάποιες αρρώστιες, ναι, δεν θα με καλέσει ο πρωθυπουργός της χώρας, ο σημερινός ή ο επόμενος, αν υπάρξει επόμενος, σε ένα υπουργικό συμβούλιο όταν θα συζητήσουν οποιοδήποτε θέμα για την ψυχική υγεία. Ναι, ή να σου πω και κάτι για να περιαυτολογήσω λίγο. Επειδή όταν μπαίνω να κάνω μπάλιο στην παλιέρα μου, βάζω τα καραβάκια μου και είναι τόσο ανέρμη γυναίκα μου έρχεται και τα βουλιάσει, να ξέρεις. Και παρότι είχα τα κιλά, ήμουν ομόκυλος με τον Βαγγέλη τον Μαρνέκ πριν να χάσει πλέον την θέση, γιατί έχει καταφέρει πολύ περισσότερα από μένα. Πιστεύεις ότι ποτέ αν συζητήσουν οι καραβοκίδες της χώρας μεταξύ αυτών που θα συζητήσω θα είμαι και εγώ που έχω τα καραβάκια? Φαντάζομαι ότι αν στην Ένωση Εφοπλιστών καλέσουν εσένα να πεις την άποψή σου για την ελληνική ναυτιλία, δεν θα φτάσουν τα γιαούρτια που υπάρχουν γύρω-γύρω από την Ένωση Εφοπλιστών. Παρότι μπορούν πολύ να έχουν πει, δεν τσιέκουν. Λέω λοιπόν, για να απαντήσω, ο άνθρωπος μπορεί να είναι εξαιρετικός. Μαζες. Η παρασύρο δεν με έχει κάνει τίποτα. Συμφωνώ ότι μπορεί να είναι εξαιρετικός. Δεν ξέρω γιατί αποφασίστηκε να συμμετέχει. Αλλά απ' την άλλη, να σε ρωτήσω κάτι. Και ποιος? Ποιος θα μπορούσε να συμμετάσχει? Αν θέλεις ένα τόσο σοβαρό ζήτημα, εγώ που με έφερες καταχρηστικά σε δουλοκλειόλιο, θα του έλεγα πρόεδρε πρέπει να μάθεις. Ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας, λόγω της προϋπηρεσίας και της εξαιρετικής δουλειάς στον Προμηθέα, θεωρώ ότι θα μπορούσε να πάει και να έχει και άποψη, βεβαίως. Και να εξηγήσει και γιατί δεν πρέπει να αλλάξει το στάδιο. Αλλά από τους συμβούλους, τους υπόλοιπους, δεν ξέρω. Δήμος δικού της. Πολύ σοβαρός. Δηλαδή, πρόσεξε, αν θέλω να δώσω βαρύτητα στην παρουσία της Ομοσπονδίας στο Δεσσάκι, και δεν λέω, μπορεί βάσει νόμου να είναι ο κύριος Λιόπουλος εκπρόσωπος. Πρέπει να ζει το δικό του. Και πες, παιδί, επειδή είναι σοβαρό το θέμα, να βγούμε εδώ και δουλέψετε στις ομάδες. Είπες αν θέλω να δώσω βαρύτητα. Αν δεν θέλω να δώσω βαρύτητα. Πρόσεχε, πρέπει να θέλω να δώσω βαρύτητα για έναν διπλό λόγο. Γιατί από μόνο το film δεν είναι βαρύ, από μόνες τους οι ομάδες έχουν εξεσπτωθεί. Δεν ξέρεις, καμιά φορά νιώθω ότι οι πρόεδροι, αυτοί που έχουν την εξουσία, είτε είναι ο Βασιλακόπουλος, είτε είναι ο Λιόλιος, είτε τώρα ο Μητσοτάκης, ας πούμε, ή ξέρω εγώ, ο Κασελάκης, ή όποιος έδες, ο διευθυντής κολυγιατικές, πολλές φορές έχουν γύρω τους έναν περίγυρο που δεν τους λέει την πραγματικότητα, δεν τους λέει την αλήθεια. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Έχουν μια στρεβλή κορέτη, θεωρώ ότι όλοι αυτοί για να είναι εκεί που είναι εξυπνότεροι εμού. Προφανώς δεν τους δείχνουν την πραγματική εικόνα. Δηλαδή, αυτό που θα έλεγα στο Λιόλιο αν ήμουν ασέβολος του είναι του μεγαλέ.
Αν τη φέρει στη διετησία, κοίτα γιατί την παίρνουν μέσα από τα χέρια. Και γιατί την παίρνουν μέσα από τα χέρια, γιατί είναι έξαλλη. Γιατί είναι έξαλλη, γιατί υπάρχουν 1, 2, 3 ζητήματα που βγάζουν μάτια. Γιατί ξέρεις, ο Αρβανίτης, ας πούμε, ή ο Μάκης ο Αγγελόπουλος, δεν ενδιαφέρεται για το ότι θα βγει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Ενδιαφέρεται όμως όταν στο παιχνίδι Προμηθέας ΑΕΚ αποβλήθηκε ο οδηγός του Πουλμάντου της ΑΕΚ με εξαιρουμένο και του Πούλου που έχουν στη Νέα Φιλαδέλφια. Ενδιαφέρεται ο Αρβανίτης όταν ένας τύπος από τους 30 σοβαρούς του Προμηθέα κλέψε τον πεσμένο, πανηγύριζε το Λιόπουλο ότι δεν έχει βρεθεί ακόμα. Άρα λέω. Αυτό είναι και θέμα υπουργού, ρε Γιώργο, γιατί όταν. Να σου πω λίγο, γιατί είναι σημαντικό. Όταν για τη διαιτησία ψηφίζει το ίδιο ο πρόεδρος, ο παράγοντας των γλυκών νερών και ο πρόεδρος παράγοντας του Άρη, γιατί αυτό συμβαίνει, έχουμε πρόβλημα. Θα έπρεπε λοιπόν να έχει προνήσει και το κράτος να πει ότι κύριοι, διοργανώνεται ένα πρωτάθλημα που αξίζει 100 εκατομμύρια. Τόσο αξίζει το πρωτάθλημα της Α1. Ο Ολυμπιακός Παναθηναϊκός φτάνουν περίπου 70-80. Όλοι μαζί δεν είναι μια ένωση. Ας πούμε λοιπόν ότι είναι 100 εκατομμύρια. Αποφασίστε και για το οίκου σας. Βγάλετε τα μάτια σας, μην βγάλετε τα μάτια σας. Αποφασίστε. Δεν μπορεί να αποφασίσετε. Να πάω εγώ τώρα να φτιάξω ομάδα στην Ηλιούπολη που μένω, να τον ονομάσω Κεραυνός Ηλιούπολης. Μια χαρά ομάδα θα είναι. Να έχω 20-25 μέλη, ομάδα παιδική και να ψηφίζω τώρα και η ψήφος μου να μετράει το ίδιο όσο μετράει και το Ολυμπιακού, που έχει χιλιάδες μέλη και. Αυτά δεν μπορούν να συμβαίνουν. Συμφωνώ. Όπως επίσης θα σου πω και το εξής. Δεν είναι μόνο το ότι είναι τεράστια οικονομική διαφορά και το ότι ένα πρωτάθλημα. Είναι ένα πρωτάθλημα που μαζεύει πάρα πολύ κόσμο και που είναι στο στοίχημα. Και που όταν το πρωτάθλημα κάνει στο στοίχημα, είναι πολύ αυστηρή η νομολογία για παιχνίδια τα οποία ενδεχομένως πειράζονται. Έτσι. Εγώ δεν λέω ότι αν η διοικησία είναι συνομοσπονδία ή στον Γκόντα θα πειραχτεί. Λέω όμως ότι πρέπει να υπάρχει προς τα έξω μια καλή εικόνα. Η γυναίκα που πιάσανε δεν πρέπει να είναι τίμια, πρέπει να φαίνεται τίμια. Όταν λοιπόν φωνάζουν από τους 14 έχει κάποιο ζήτημα. Κάτι έχει γίνει. Έτσι δεν είναι. Αυτό στην αξιομιστία προφήτη συμβαίνει, κάτι γίνεται. Δηλαδή κάπου πρέπει να του πούμε, λέτε παιδιά. Δηλαδή, ας πω, στο ποδόσφαιρο. Στο ποδόσφαιρο που έχουν αποφασίσει ότι θα βάλουμε έναν αρφιδητή. Θα βάλουμε ξένους διαιτητές. Δεν είναι καλές αρέτησες κατά ανάγκη. Όμως από ένα σημείο και πέρα στο τρίτο. Βάλουμε τους άλλους διαιτητές στη τελετά. Συζητάμε για βελτιώσεις, για πράγματα. Όμως μπήκαν κάποιες αφιές. Σκοτώνονται μεταξύ τους. Βρείτε τα παιδιά. Υπάρχουν ισορροπίες. Σήμερα κυριαρχεί ο ένας, άλλο κυριαρχεί ο άλλος. Ωραία, σκέμε. Βρείτε μεταξύ σας. Δεν απασχολείται πολύ ελληνικό αθλητισμό. Συμφωνώ απόλυτα. Από όλο ο συλλογικός αθλητισμός, η Ρώσια Αρπαρόδο πανηγύρισε τεράστιο όνομα με τον αυτό του Μανώ, με τον Περαλή. Τι μεγάλη ευτυχία είναι για να κλείσουμε έτσι με αυτό. Να έφεσε από τη μία το Μανώλη Καραγή, δηλαδή πρόσφυγα, για να δεις καμιά φορά και εμείς τι τραβάμε, να μην συζητάμε για το μόνο του Περαλή και να συζητάμε για το μόνο του Ζηλά. Ωραίο κλείσιμο έκανε, Γιώργο. Κάνουν καυκίβα. Αν και επιμένω, θα ήσουν καλύτερο σύμβουλο από ότι δημοσιογράφος. Και επιτέλους θα σταμάταγε να είσαι και ίσως ο μόνος δημοσιογράφος που γράφεις τα πράγματα όπως είναι σε σχέση με την ελληνική ομοσπονδία κρατοσφαίρης. Δεν ξέρω αν θεωρείς ότι αυτό θα ήσουν καλύτερο σύμβουλο από ότι δημοσιογράφος, μένει σε κακός δημοσιογράφος γλιτώσει στη δημοσιογραφία από σένα. Ή φυσικά διηγούντας. Καταρχάς, ξαναλέω, είναι μια σοφή κίνηση. Και σύμβουλος θα είσαι καλός και θα πάψεις να ενοχλείς τον πρόεδρο. Οπότε. Όλα γίνονται. Εγώ επιμένω. Λοιπόν, με αυτό λοιπόν με το Μάνο Τσονέκο και το Μάνο Παραλή, κλείνουμε το 13ο podcast. Δεν είναι γνωστό, μια χαρά πήγε. Και ραντεβού στο επόμενο. Γεια σας και από μένα.